Παιδοκτονίες που προκάλεσαν φρίκη και ανατριχίλα με θύματα μικρά παιδιά που αντίκρισαν αντί για το γονέα τους τον ψυχρό δολοφόνο έχουν συγκλονίσει τραγικά πολλές φορές την κοινωνία της Κρήτης. Τα αδιανόητα εγκλήματα που συντάραξαν το νησί και η απίστευτη τραγωδία με θύματα τα τρία κοριτσάκια στην Πάτρα έχουν κοινό παρανομαστεί, τα αθώα μικρά αγγελούδια που βρήκαν το θάνατο από τα χέρια των ανθρώπων που τα έφεραν στον κόσμο και υποτίθεται ότι θα τα προστάτευαν. Πρωταγωνιστές της τραγωδίας που συγκλώνησαν το νησί υπήρξαν κατά κύριο λόγο οι πατεράδες που έκοψαν βία το νήμα της ζωής των ίδιων των παιδιών τους. Σε αντίθεση με το έγκλημα της Πάτρας, όπου η μητέρα των παιδιών που εμφανιζόταν να θρηνεί το χαμό τους, ήταν εκείνη που τα οδήγησε στο φρικτό τέλος. Ένα από τα ιδεχθέστερα εγκλήματα που συγκλώνησαν ποτέ την Ελλάδα είναι η τραγωδία στον Αλμυρό. Το Σεπτέμβριο του 1999, ο 63χρονος σήμερα Γιώργος Μεταξάκης, για να εκδικηθεί τη γυναίκα του, αποφάσισε να πετάξει τα τρία αγοράκια που είχαν αποκτήσει μαζί στον Αλμυρό ποταμό. Ο 10χρονος Γιάννης, ο 4χρονος Νικόλας και ο μόλις 2 ετών αβάφτιστος αδελφός τους βρήκαν φρικτό τέλος στα ορμητικά νερά του ποταμού. Στο βρέφος το βρήκαμε εδώ, μαζί με, αν θυμάμαι τώρα καλά, μαζί με το πιο μεγάλο αγόρι. Αργότερα που έγινε πατέρας, το κατάλαβα και εγώ και συνειδητοποίησα τι είχε συμβεί. Η μόνη που σώθηκε ήταν η 12χρονη τότε αδελφή τους. Ένα χρόνο νωρίτερα, όταν η σύζυγος του Μεταξάκη του είχε ζητήσει να χωρίσουν, ο ίδιος είχε απαγάγει τα παιδιά και αστυνομικοί της ασφάλειας τον καταδίωξαν στην Εθνική Οδό για να τα σώσουν. Όμως η χαροκαμένη μάνα αργότερα του επέτρεψε να ξαναδεί τα παιδιά με μοιραία κατάληξη. Εγώ τα πήρα τα παιδιά ζωντανά στα χέρια μου, κοιτά. Εγώ και τα μετέφερα στο Βενιζέλιο. Ξέραμε, τουλάχιστον οι 2-3 που πήγαμε εκεί, ότι θα έχει άσχημη κατάληξη αυτή η ιστορία. Μάρτιος 2014, ένα αγοράκι μόλις 3 ετών βρίσκει μαρτυρικό θάνατο στο χωριό Σκούρβουλα της Μεσαράς. Μεταφέρεται με εγκάβματα τρίτου βαθμού στο 70% του σώματός του στο κέντρο υγείας Μυρών από τη 19χρονη μητέρα. Οι γιατροί που το εξετάζουν διαπιστώνουν σοκαρισμένοι ότι ο 3χρονος Θανασάκης έφυγε από τη ζωή ώρες νωρίτερα. Η μητέρα και ο σύντροφός της φαίνεται ότι ζεμάτισαν το αδικοχαμένο παιδάκι με καυτό νερό. Ο ένας έριξε το φταίξιμο στον άλλο, όμως κρίθηκαν ομόφωνα ένοχοι για ανθρωποκτονία από πρόθεση και καταδικάστηκαν σε ισόβια. Η εισαγγελέας πρωτοδικών Μαρία Πολιτάκη στην αγόρευσή της τότε προκάλεσε ανατριχίλα. Όσοι δουν τις φωτογραφίες του νεκρού αγοριού θα νιώσουν οργή και αποτροπιασμό. Εκτός από τα εγκάβματα που είχε το παιδάκι έφερε και κακώσεις, γεγονός που απέδειξε ότι έπεσε και θύμα κακοποίησης. Καλοκαίρι του 2006, η οικογένεια Βρετανών από το Μπρίστολ φτάνει για διακοπές στην Κρήτη. Στη διάρκεια ενός καυγά, η σύζυγος ανακοινώνει ότι ζητά διαζύγιο. Ακολουθεί ακραίο ξέσπασμα του 32χρονου τότε πατέρα. Η μητέρα τρέχει να ζητήσει βοήθεια στη ρεσεψιόν του ξενοδοχείου. Εκείνος παίρνει αγκαλιά τον 6χρονο γιο και το 2χρονο κοριτσάκι του και ακολουθεί βουτιά στο κενό από τον 4ο όροφο. Και λίγο αργότερα το άτυχο αγοράκι αφήνει την τελευταία του πνοή. Απρίλιος 2017. Ο 61χρονος τότε απόστρατος αστυνομικός κριτικής καταγωγής πνίγει την 6χρονη κόρη του και την πετά σε κάδο απορριμμάτων στην Αγία Βαρβάρα Αττικής. Ο παιδοκτόνος σκηνοθετεί το χώρο για να φαίνεται ότι έγινε ληστεία και υποστηρίζει ότι η κόρη του έπεσε θύμα απαγωγής. Μετά από αμέτρητες αντιφάσεις ομολογεί ότι έπνιξε ο ίδιος την 6χρονη Στέλλα. Την έβαλε σε σακούλες και την πέταξε στους κάδους λίγα μέτρα μακριά από το σπίτι της οικογένειας.